Γεια σας! Είμαι η Νάνση και σήμερα θα φτιάξουμε lemon curd with white chocolate ή αλλιώς κρέμα λεμόνι με λευκή σοκολάτα. Είναι μια πολύ εύκολη και γρήγορη συνταγή, αρκετά νόστιμη, που μπορεί να χρησιμεύσει για να συνοδεύσει πάρα πολλά γλυκά. Πάμε να δούμε τα υλικά μας και να ξεκινήσουμε. Για την κρέμα λεμόνι με λευκή σοκολάτα θα χρειαστούμε 5 ασπράδια αυγού και 2 ολόκληρα αυγά, ξύσμα ενός λεμονιού, 120 ml ζάχαρη, 120 ml φρέσκο χυμό λεμονιού, 50 γραμμάρια βούτυρο και 50 γραμμάρια λευκή σοκολάτα. Ξεκινάμε βάζοντας τα αυγά μας, το χυμό και το ξύσμα λεμονιού και τη ζάχαρη σε ένα σκεύος μπελμαρί. Παίρνουμε το σκεύος μας και πάμε γρήγορα στην κουζίνα. Έχουμε λοιπόν το μπελμαρίν στη φωτιά και ανακατεύουμε για περίπου 10 λεπτά. Θέλουμε η φωτιά να είναι σιγανή, έτσι ώστε η κρέμα μας να έρθει και να πήξει ομοιόμορφα. Αφού η κρέμα μας είναι ακόμα στη φωτιά και είναι ζεστή, έχουμε κλείσει το μάτι, αλλά θα έρθουμε να προσθέσουμε τη σοκολάτα μας στην προσπάθεια να λιώσει και να γίνει ένα ομοιογενές μείγμα. Η κρέμα μας είναι έτοιμη και θα έρθουμε τώρα, εφόσον είναι ακόμα ζεστή, να προσθέσουμε το βούτυρο, το οποίο είχαμε στο ψυγείο, έτσι ώστε να πήξει και να δέσει ακόμα πιο γρήγορα. Ανακατεύουμε μέχρι το βούτυρο να διαλυθεί και να πάει παντού. Η lemon curd μας είναι έτοιμη. Μπορούμε είτε να τη χρησιμοποιήσουμε απευθεία σε κάποιο γλυκό, είτε αυτό είναι τάρτα, είτε είναι κέικ. Μπορούμε ακόμα και να τη φάμε έτσι σκέτη πάνω σε μια φρυγανιά ή λίγο ψωμί, είτε μπορούμε να την τοποθετήσουμε σε βαζάκι, να τη φυλάξουμε στο ψυγείο, να τη χρησιμοποιήσουμε όποτε θέλουμε, είτε ακόμα και να την κάνουμε δώρο σε κάποια φίλη μας, σε κάποιο φίλο μας, είτε σε κάποια επίσκεψη. Η κρέμα λεμόνι μου είναι έτοιμη, την τοποθέτησα σε ένα όμορφο γυάλινο βαζάκι και θα τη φυλάξω στο ψυγείο μου, αλλά θέλω οπωσδήποτε να δοκιμάσω, οπότε ήρθε η ώρα. Έχει πολύ πλούσια γεύση, είναι έντονο το λεμόνι, είναι μια ωραία κρέμα, μπορείτε να τη φάτε ακόμα και με το πρωινό σας. Εγώ θα φτιάξω ένα επόμενο βίντεο, στο οποίο θα έχω μια πρόταση για το πώς μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε σε κάποιο άλλο γλυκό. Ελπίζω να σας άρεσε η συνταγή μου. Εμείς θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο με επόμενη συνταγή. Φιλάκια πολλά!